έχουμε από εδώ και από εκεί. Κυρά μου, τώρα τι θέλετε, δώστε μου 50 ευρώ, σπάστε του το πόδι, δώστε το 2 σκαμπίλια και φύγετε. Περιμένει και ουρά απ' έξω. Μα κυριολεκτικά δεν είναι κανείς απ' έξω. Να σου πω κοπελιά, 60 ευρώ. 10 ευρώ να πας να πάρεις και ένα κολλήριο για τα μάτια σου. Α, καλά, εντάξει, πάμε σκόνη. Εντάξει μαμά, θα φας τη σκόνη σου ρε αλήτη, θα τη φας. Καλά χαστούκια κυρά μου. Ευχαριστούμε κυράκι στα δικά σας. Σκόνη, πάμε σπίτι γιατί όντως θα φύγουν σκαμπιλάκια και θα σου σπάσω και τα 2 πόδια. Εντάξει μαμάκα, θα φας τη σκόνη σου ρε αλήτη, θα τη φας κάποια στιγμή. Έχει και πολύ σκόνη το σπίτι, θα τη φας, θα τη φας τη σκόνη σου, θα τη φας. Μαμά, πού είναι το σπίτι μας? Πάμε